Είχα το γόνατο λίγο πρόβλημα, όχι μεγάλο πρόβλημα και λέω τι να πάμε, λέει, Ελλάδα τώρα, δεν ήξερα πολύ, μόνο η μεγάλη ομάδα, Λογικό. ναι, και λέω έχει θάλασσα, πάμε λίγο διακοπές εκεί, να παίξουμε λίγο χωρίς άγχο και σταματάει το αεροπλάνο και έρχονται μπράβο μέσα εκεί και με παίρνουν και digo, τι είναι αυτό. Και βγαίνω έξω και full κόσμο. Digo, Τρελάθηκε. πω, αν δεν πέσω εδώ θα με σκοτώνουν. Και μόλις έρχομαι ¿cómo se dice? Ξενοδοχείο. Ξενοδοχείο και λέω, ξεκίνησα να δουλεύω εδώ. Αμέσως, και digo, γιατί εδώ πρέπει να πέσω. Ναι, να δουλεύω λίγο το γόνατο που με πονάει και πρέπει να πέσω. Και εκεί πήρα λίγο, ¿cómo se dice? Όρεξη για μπάλα, ξανά.